Το ένθετο στο δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Sky. Καλησπέριζουμε σε αυτό το σημείο τον κύριο Περικλή Βασιλάκη. Γεια σας. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Τι έχουμε από τον Κλεάνθη Βικελίδη και τον αγώνα του Έχουμε τρεις περιπτώσεις. Η πρώτη περίπτωση είναι η πιο σημαντική, θα έλεγα εγώ. Όσον αφορά το πρώτο γκολ στο δεύτερο λεπτό, εάν ο βοηθός, ο κύριος Μαγιάννης, έπραξε σωστά που άφησε τη φάση και συνεχίστηκε. Πάμε να δούμε την περίπτωση. Εδώ. Πρώτα δεν βρίσκει την μπάλα ο παίκτης του Άρη, και είναι σημαντικό αυτό που λέω. Δεν βρίσκει την μπάλα εδώ και είναι η περίπτωση που ο παίκτης που έρχεται, είναι στη γραμμή της μικρής περιοχής, έρχεται και θα γίνει παραλήπτης μετά και σκόρερ, ο Κοέλιο δηλαδή. Δεν υπάρχει offside. Δύσκολη περίπτωση για τον βοηθό. Μπράβο του όμως που κατάφερε και είδε λεπτομέρεια την οποία εμείς χρειαστήκαμε αρκετή ώρα να την διαπιστώσουμε, ότι, επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει offside. Σωστός ο βοηθός σε αυτή τη φάση. Πάμε στην επόμενη περίπτωση. Να δούμε εδώ, ο διαιτητής θα τιμωρήσει με κίτρινη κάρτα τον Βασιλείο για κτύπημα στον αντίπαλό του, τον Παπαστεριανό, αν δεν κάνω λάθος. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να φτάσει στην κόκκινη κάρτα. Εμείς και ζητάμε από τους τηλεθεατές μας για μία ακόμη φορά την κατανόηση. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να τους δείξουμε αυτό το οποίο θέλουμε όλοι, την εικόνα δηλαδή να τρέχει. Είναι αντιτηλεοπτικό βέβαια, αλλά θα μπορούσε να φτάσει, επαναλαμβάνω, στην κόκκινη κάρτα εδώ ο διαιτητής. Πάμε και μία ακόμη περίπτωση, τρίτη. Εδώ με το χέρι του θα βρει ο παίκτης του Λεβαδιακού τον αντίπαλό του, και εδώ η κίτρινη κάρτα από τον κανονισμό επιβάλλεται να υποδειχθεί από τον διαιτητή. Και πάλι ζητάω κατανόηση από τους τηλεθεατές, γιατί δεν έχουμε τη δυνατότητα να τους δείξουμε αυτό που πρέπει. Πάμε τώρα σε επόμενο παιχνίδι. Να δείξουμε τα στιγμιότυπα σε full ανάλυση, αλλά θα δείξουμε σε φωτογραφίες τώρα. Στο Sky Goal και μετά έχουμε περισσότερα. Κύριε Βασιλάκη. Πάμε να δούμε την πρώτη περίπτωση από το παιχνίδι αυτό. Να δούμε η κίτρινη κάρτα την οποία θα δείξει ο διαιτητής στον παίκτη του Όφη. Θεωρώ ότι είναι άδικη. Δεν υπάρχει αυτό το επικίνδυνο. Δεν υπάρχει το κράτημα το οποίο θα μπορούσε να οδηγήσει τον διαιτητή στην κίτρινη κάρτα. Λάθος λοιπόν. Παρά μόνο το φάουλ έπρεπε να δώσει εδώ. Η κίτρινη κάρτα είναι υπερβολική για τον παίκτη του Όφη. Και πάμε επόμενη περίπτωση. Από το ίδιο παιχνίδι. Μια φάση στην οποία η της Βέρειας πιθανόν θα ήθελαν να υπάρξει πέναλτι εδώ. Ο διαιτητής σωστά όμως βλέπει και δεν θα δώσει παράβαση, γιατί απλούστατα δεν υπάρχει και ο παίκτης από υπερβολική φορά θα πέσει κάτω παρά από τον αντίπαλό του. Δεν υπάρχει λοιπόν πέναλτι. Σωστός ο διαιτητής σε αυτή τη φάση. Ωραία, Περίκλη μου, εμείς τα λέμε και πάλι σε λίγο στο Sky Goal. Ναι. Και τι είχαμε από πλευράς διαιτησίας, Γιάχος ο διαιτητής. Γιάχος ήταν ο κύριος Γιάχος διαιτητής, ο κύριος Ποντίκης και ο κύριος Φραγκιαδάκης η βοηθή του. Πιστεύω ότι είχαν καλή διαιτησία, δεν είχαν σοβαρά προβλήματα. Δεν υπήρχε πολύ δύσκολη φάση ίσως στον αγώνα. Ναι. Όχι, βοήθησαν και οι παίκτες με τη συμπεριφορά τους. Ας δούμε όμως περιπτώσεις να βγάλουμε. Ωραία, έχουμε ξεχωρίσει 4 φάσεις από και οι τηλεθεατές μας. Πάμε να δούμε την πρώτη περίπτωση. Εδώ βλέπουμε την είσοδο στον αγωνιστικό χώρο. Πιστεύω να δούμε την πρώτη περίπτωση την οποία έχουμε τώρα στην οθόνη μας. Βλέπουμε την πρώτη κίνηση για το πρώτο γκολ, αν δεν κάνω λάθος. Δεν υπήρχε offside. Όπως και εδώ τώρα που είναι η παραλήπτης της μπάλας, ο παίκτης του Ολυμπιακού, αν δεν κάνω λάθος ο Τσιμπούρ, θα δώσει πάσα στον παίκτη τον Αβραάμ Παπαδόπουλο, ο οποίος έρχεται από πίσω. Η μπάλα είναι πιο μπροστά από τον παίκτη και σκόρερ, άρα δεν υπάρχει offside. Είναι καθαρό το γκολ του Ολυμπιακού. Επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει offside. Σωστός εδώ βοηθός, ο δεύτερος βοηθός, ο κύριος Φραγκιαδάκης, σε αυτή του την απόφαση να αφήσει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Πάμε στην επόμενη περίπτωση να δούμε εδώ αν υπάρχει offside. Είναι το γκολ, το τρίτο, αν δεν κάνω λάθος, του Ολυμπιακού. Δεν υπάρχει και εδώ. Η ίδια ευθεία και η αμφιβολία είναι πάντοτε υπέρ του επιτιθέμενου. Δεν υπάρχει, επαναλαμβάνω, offside. Καλώς ο κύριος Ποντίκης αφήνει τη φάση και συνεχίζεται στην εξέλιξη που έχουμε τον γκολ. Πάμε να δούμε τώρα εδώ. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, αν υπάρχει πέναλτι. Εδώ βρίσκει την μπάλα ο παίκτης του Ολυμπιακού. Θα το ξαναδείτε. Βρίσκει την μπάλα και μετά πέφτει ο αντίπαλος στο επάνω. Δεν υπάρχει παράβαση. Ο διαιτητής μπροστά σωστά αφήνει το παιχνίδι και συνεχίζεται. Στην οθόνη μας ξαναβλέπουμε μία ακόμη φορά την περίπτωση. Δεν υπάρχει, επαναλαμβάνω, πέναλτι σε αυτή τη φάση. Πάμε επόμενη περίπτωση. Να δούμε εδώ. Δεν έχει μετρήσει ένα γκολ του Ολυμπιακού. Και πάλι στην ίδια ευθεία, δύσκολη φάση, το λέω και το ξαναλέω για τους βοηθούς. Μην κοιτάζουμε εμείς που είμαστε με την παγωμένη εικόνα και παίρνουμε αυτές τις αποφάσεις. Η εικόνα όμως εδώ δίνει ότι δεν υπάρχει offside στην φάση την οποία βλέπουμε στην οθόνη μας. Τελευταία από το Καρασιάκι στα Ναυτία, ακολουθεί. Τι είχε? Πάμε να δούμε. Έχει.
Έχει περιπτώσεις. Για πάμε. 4 έχουμε ξεχωριστεί. Για να δούμε λοιπόν. Περιπτώσεις. Πάμε να δούμε την πρώτη περίπτωση. Εδώ το γκολ του Σαλπικίδη, δεν υπάρχει offside. Είναι καθαρή η φάση. Επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει offside. Φεύγει από κανονικότατη θέση ο παίκτης του ΠΑΟΚ και σκοράρει στη συνέχεια. Άρα λοιπόν εδώ ο βοηθός πάρα πολύ σωστός. Πάμε να δούμε την επόμενη περίπτωση. Η επόμενη περίπτωση είναι η πρώτη κίτρινη κάρτα, την οποία εδώ θα πάρει. Σωστή. Εδώ είναι απόλυτα σωστή. Θα μπορούσε πολλές φορές να λέμε εμείς να φτάσει και μέχρι την κόκκινη. Η κίτρινη δεν το συζητάμε, είναι 1000% σωστή. Επαναλαμβάνω να προσέχουν οι παίχτες σε αυτές τις περιπτώσεις που μπορούν να φτάνουν. Επόμενη φάση. Πάμε επόμενη. Πάμε επόμενη, είναι η δεύτερη κίτρινη κάρτα, την οποία θα δεχτεί ο Σταφυλίδης στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου. Εδώ μπορεί να μην τον βρίσκει με το πόδι κάτω, αλλά με το γόνατό του τον ανατρέπει και θεωρώ ότι ο βοηθός, ο διαιτητής δηλαδή, θα δείξει τη δεύτερη κίτρινη κάρτα σωστά σε αυτή τη φάση, την οποία ξαναβλέπουμε πάλι στην οθόνη μας. Παρακάτω. Πάμε εδώ, η πιο επίμαχη περίπτωση, αν η αποβολή, αν αυτό που κάνει ο Σαλπικίδης είναι, να το πω ελληνικά, η μούτζα. Χαιρετισμός. Εγώ θεωρώ ότι ο παίκτης περισσότερο κάνει την κίνηση, το ξαναλέω, θα το προσέξετε πάλι, κάνει με την κίνηση, την απαξιωτική αυτή κίνηση, δεν θεωρώ ότι είναι μούτζα προς τον βοηθό, με όλο το σεβασμό και κρατώντας και το ήθος του Σαλπικίδη θα το κρατήσω, η κίνηση την κάνει. Τα χέρια είναι ανοιχτά, τα δάχτυλα είναι ανοιχτά. Δεν ξέρω τώρα, εγώ κρατάω επιφύλαξη. Φαίνεται καθαρά εδώ. Κρατάω επιφύλαξη. Την έχει βέβαια, κάνει την κίνηση ο παίκτης του ΠΑΟΚ, επαναλαμβάνω. Τώρα, αν θέλεις να μιλήσουμε με τη γλώσσα του σώματος. Εγώ δεν θα καθίσω τώρα να κάνω ανάλυση. Αν θέλεις να μιλήσουμε με τη γλώσσα του σώματος, αυτή είναι μια κίνηση για παράδειγμα. Απαξιωτική. Η κίτρινη κάρτα. Η άλλη κίνηση όμως δεν είναι. Για να μην την κάνω. Κάνει. Εγώ θεωρώ ότι η κίτρινη κάρτα θα ήταν αρκετή για αυτή την περίπτωση. Εάν έχει γίνει κάτι παραπάνω. Εάν κάτι το οποίο δεν βλέπω εγώ, ζητάω συγγνώμη και από τον βοηθό και από τον διαιτητή. Εγώ θεωρώ ότι είναι κίτρινη κάρτα. Δεν είναι μούτζα. Όχι. Είναι κίτρινη. Λες εσύ. Πάσο. Αυτά είχαμε νομίζω από την συνάντηση της Κρήτης. Ωραία, θα μας πάνω. Σαφώς. Περιγλύβας λέει τι έχουμε από το ΑΚΑ. Δύο περιπτώσεις. Ναι, ας δούμε. Πάμε να δούμε την πρώτη περίπτωση. Να δούμε εδώ αυτό το οποίο συζητούσαμε. Πρώτα, εδώ υπάρχει χέρι καθαρό, υπάρχει δηλαδή πέναλτι. Από εκεί και πέρα τώρα τι έχει γίνει πιο πριν, το σπρώξιμο το οποίο βλέπουμε εδώ προς τον παίκτη της Κέρκυρας. Δεν ξέρω αν αυτό είναι αποτέλεσμα, αλλά το σπρώξιμο υπάρχει. Υπάρχει σπρώξιμο, υπάρχει και χέρι λες. Χέρι υπάρχει. Κίτρινη κάρτα, όχι κόκκινη. Αλλά πρώτα εδώ φαίνεται το χέρι. Τώρα από εκεί και πέρα το σπρώξιμο που είδαμε προηγουμένως υπάρχει, επαναλαμβάνω, προς τον παίκτη. Ωραία. Επόμενη φάση από το Ολυμπιακό στάδιο. Εδώ, αν αυτό είναι κόκκινη ή κίτρινη κάρτα, νομίζω. Γιατί η κίτρινη κάρτα πρέπει να πήρε ο παίκτης. Εδώ τον βρίσκει, εδώ τώρα στο πόδι, τον πατά δηλαδή ο παίκτης της Κέρκυρας. Εάν θα έφτανε στην κόκκινη ή στην κίτρινη, τώρα θα ήταν πολύ υπερβολική και η κόκκινη. Έβλεπε ο διαιτής το αλλά πώς η κίτρινη δικαιολογημένη. Η κίτρινη 1000%. Δεν το συζητάμε. Ωραία. Πάμε δύο περιπτώσεις από την Τρίπολη. Να δούμε την πρώτη περίπτωση εδώ. Τώρα, αν υπάρχει χέρι. Χέρι μπορεί να υπάρχει, ακούσει όμως. Σωστός ο διαιτητής αφήνει τη φάση και συνεχίζεται. Επαναλαμβάνω, βρίσκει το σώμα του και μετά το χέρι. Δεν υπάρχει παράβαση. Σωστός ο διαιτητής και αφήνει τη φάση. Και πάμε στη σημαντικότερη περίπτωση. Αν υπάρχει εδώ offside στον γκολ το οποίο θα πετύχει ο Πανθρακικός. Δεν υπάρχει offside. Τον βλέπουμε σε κύκλο τον παίκτη, ο οποίος τώρα θα παραλάβει την μπάλα και θα πετύχει γκολ. Περιπετειώδες. Δεν υπάρχει offside. Λάθος λοιπόν του βοηθού που σημείωσε εδώ παράβαση. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ την εισαγωγή για το προηγούμενο παιχνίδι την έκανα. Κάποιο δικό σου σχόλιο. Να δούμε τώρα τις περιπτώσεις, να δούμε αν έχει δίκιο η Ξάνθη. Πάμε να δούμε την πρώτη περίπτωση από τα πηγάδια. Εδώ βλέπουμε αν υπάρχει κάρτα, και βέβαια υπάρχει κάρτα για τον παίκτη του ΠΑΣ Γιάννενα με αυτό το παιχνίδι. Επικίνδυνο παιχνίδι. Σωστός ο διαιτητής θα δώσει την κίτρινη κάρτα σε αυτή την φάση. Πάμε επόμενη περίπτωση. Γρήγορα. Εδώ είναι με μια πτώση ενός παίκτη του ΠΑΣ Γιάννενα. Δεν υπάρχει παράβαση πέναλτι. Σωστός και εδώ ο διαιτητής θα αφήσει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Επαναλαμβάνω, κοντά στη φάση. Δεν υπάρχει παράβαση πέναλτι. Πάμε στην επόμενη. Από την Ξάνθη, εδώ θα δούμε τη φάση του πέναλτι. Εδώ βρίσκει το πόδι του και πέφτει κάτω. Τώρα ο διαιτητής δεν το βλέπει έτσι. Εμείς βλέπουμε τελείως διαφορετικά ότι υπάρχει παράβαση αφού τον γκρεμίζει τον παίκτη της Ξάνθης. Περνάει το πόδι του δηλαδή μέσα. Και εδώ το γκολ το οποίο θα πετύχει ο ΠΑΣ Γιάννενα. Δεν υπάρχει offside, φεύγει από καθαρή θέση ο παίκτης των Ιωαννίνων και στη συνέχεια θα χρηστεί σκόρερ ο Γεωργίου. Δεν υπάρχει λοιπόν παράβαση εδώ. Σωστός, ο βοηθός αφήνει τη φάση και συνεχίζεται. Ωραία. Πολύ ωραία, Περικλή μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Τέλος, όσον αφορά στην Super League.